Γεια σας παιδιά, πήγαμε ξέρω που βάρος, είστε καινούριοι στο κανάλι μου, κάντε εγγραφή και κούδωνα καμπανάκι. Σήμερα έχουμε το δεύτερο βίντεο της σεζόν μας με το Supra. Λοιπόν, πάμε να δούμε τι έχουμε να φτιάξουμε. Το εσωτερικό είναι κάτι που δεν πληρώνεις, αλλά εγώ είχα βρει ένα mode που το κάνει να κάνει σωστά. Δεν θα το βάλω γιατί είναι πολύ δύσκολο στην οδήγηση. Και άμα θέλετε το βάζετε γιατί είναι δωρεάν. Το εσωτερικό θα φτιαχτεί. Αυτά τα ελέγχουμε. Τώρα τι έχουμε να βάλουμε. Η μηχανή με τα 400 που θέλω να βάλω δεν υπάρχει. Τα έβγαλα τα υπόλοιπα πράγματα γιατί θα ξαναμπούνε. Πάμε να τη βάλουμε. Τη βάλαμε. Έχει 612 τώρα άλογα. Θα πάνε παραπάνω όμως. 805 φτάσαμε. 849 φτάσαμε. Οκ. Αν βάλω το 71 που δεν θέλω γιατί θα γίνει τερματισμένο. Θα φτιάξουμε και το εσωτερικό τώρα. Το ανοίξουμε. Πάμε να το κάνουμε μια βόλτα. Και συγκεκριμένα, Γιώργο, πάω μόνος μου. Λοιπόν, και συγκεκριμένα πάμε να το κάνουμε σε ένα σημείο που σκοπεύω και κάνω σούζες με τα μάξια μου. Οπα, βλέπετε τη δύναμη. Αμέσως έχει δύναμη. Έχει δύναμη αμέσως, τι γίνεται. Αμέσως βάζει τη δύναμη. Στον θόρυβο. Τι κάνεις εδώ. Δεν μιλάω για να ακούσετε θόρυβο. Τώρα θα πω και καλά τα λάθη. Δεν τα καλά γιατί στο τέλος θα πω και θα τα αλλάξω. Και θα μπορώ ολοκαίρινο με τον τυχερό. Δεν ξέρω πότε θα γίνει το επεισόδιο. Πάμε να δούμε τι έχουμε αφήσει σε εκκρεμότητα. Αλλιώς θα πω ημερομηνία που θα κληρωθεί. Έχει μείνει σε εκκρεμότητα του Body που θα αλλάξουμε βέβαια. Το αρχικό δεν είναι ωραίο. Λοιπόν, σε κάποιο βίντεο άμα είναι σε αυτό, πείτε μου, σκέφτομαι να αφήσω αυτό γιατί έχει και άλλο που είναι ωραίο. Ναι, θα αφήσω το Body. Αεροτομή να του βάλουμε σιδερόστρα. Δεν ξέρω, αλλά μην φοβάστε. Άμα θέλετε σιδερόστρα βάλτε like. Θα το δούμε αυτό στην πορεία και άμα είναι θα βάλω. Αλλά σκέφτομαι να μην βάλω γιατί δεν φέρει τώρα. Αναρτήσεις άμα θυμάμαι καλά τις έχουμε φτιάξει, ναι. Σκέφτομαι να βγάλω λίγο έξω τις ζάντες. Στο 1.52 είναι ωραία. 1.61. Για να το δούμε. Όπα, πρέπει να μπουν αποστάτες. $3.86. Θα το βάλω 3.91 μπροστά. Οκ.
μπείτε. Έχω και πολλά άλλα αμάξια που έχω καιρό να τα δείξω. Πήρα και αυτό και Ferrari. Έχω. Πάρα πολύ που σας παίζω car parking και με πετυχαίνετε. Πολύ καλά. Πάμε να δούμε τι άλλο αφήσαμε στο κρεβό. Πιστεύω δεν αφήσαμε κάτι άλλο. Όλα αλλά δεν είναι μάλλον να έχει και καπό. Δεν έχει κάτι τέτοιο. Όπα να βάλω πιο φαρδιά. Να βάλω τέλος, θα πάμε και πιο έξω. Αυτό που έχει τα βάζει. Οκ, αυτό θα αφήσουμε. Πιστεύω δεν είναι κάτι σε κρεμότητα. Είναι σιδερόστρα η αεροτομή. Όχι η αεροτομή, είναι σιδερόστρα. Εγώ νομίζω να του βάλω χαλαρή. Ωραία είναι η αεροτομή γιατί φαίνεται ψηλή. Και πιστεύω δεν αφήσαμε κάτι άλλο. Δεν έχουμε αφήσει τίποτα. Πότε θα κάνουμε την κλήρωση, Γιώργο? Σήμερα. Σήμερα όχι. Σήμερα! Ναι. Δεν σήμερα το λέω. Δεν ξέρω. Λοιπόν, από η ημερομηνία θα είναι αυτή την Τετάρτη που θα έχει 29 Μαΐου στις 3 ακριβώς. 3 το μεσημέρι ακριβώς. Γι' αυτό μην το χάσετε. Γι' αυτό μην το χάσετε. Κάντε όλη εγγραφή στο κανάλι για να μην το χάσετε. Αυτό θα είναι το επόμενο επεισόδιο. Και εδώ ολοκληρώθηκε αυτή η σειρά. Αν σας άρεσε το βίντεο γι' αυτό, κάντε εγγραφή και να πάρετε συμμετοχή. Κουδουνάκι, πατημανάκι. Κάντε με friend. Σίγουρα. Είμαι Μάριος Gamer. Το όνομά μου. Και τα λέμε.